Καλώς τους. Καλώς ορίσατε και σήμερα φίλοι μου σε αυτό το ραδιοφωνικό ταξίδι που ξεκινάει εδώ, την Αγία Παρασκευή, από τα φιλόξενα στούντιο της Φωνής της Ελλάδας και φτάνει σε όλο τον κόσμο. Εκεί όπου χτυπάει κάθε ελληνική καρδιά. Σήμερα ξεκινήσαμε με ένα ξεχωριστό κομμάτι για έναν ξεχωριστό νεαρό επιστήμονα. Να μου επιτρέψεις, Πέτρο Καψάσκη, να σε πω νεαρό επιστήμονα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Σε ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ απόψε, γιατί έχουμε πολλά και σπουδαία να πούμε. Η χαρά και η τιμή είναι όλη δική μου. Και δική μου, και στο έχω πει και off the record. Και σε παρακαλώ να μας αιτιολογήσεις πώς μας ταξίδεψες τόσο μαγικά με αυτό το κομμάτι, γιατί είναι δική σου επιλογή το πρώτο κομμάτι. Κοιτάξτε να δείτε, ακούσαμε του Προκόφιεφ ένα απόσπασμα από το Ρωμαίο and Juliet, Dance of the Nights, το οποίο πάντοτε με συνοδεύει έτσι με ρομαντικό, αν θέλετε, αέρα σε ό,τι κάνω, κυρίως στις συνεντεύξεις μου τις ραδιοφωνικές. Και αυτό γιατί ίσως καλό είναι σε μια εποχή ξηρασίες να προσδίδουμε και ένα βαθύτερο νόημα ρομαντισμού σε αυτό που κάνουμε. Να υπάρχει μια σύνθεση, αν μη τι άλλο. Όχι ούτε άκρατο συναίσθημα, αλλά ούτε και στήρα λογική. Σε ευχαριστώ πολύ για αυτά που λες. Είναι και δικές μου σκέψεις και προσπαθώ. Μόνο προσπαθώ. Εσύ τα καταφέρνεις και εύχομαι πολλοί νέοι της ηλικίας σου, της γενιάς σου, να ακολουθήσουν αυτό το παράδειγμα, όχι μόνο στη μουσική και στις σπουδές, αλλά στο ήθος και την ευγένεια. Σας ευχαριστώ θερμά γι' αυτό. Θέλω να μας μιλήσεις για σένα. Σε είπα νεαρό επιστήμονα. Είσαι σε μια διδακτορική διατριβή, αν δεν κάνω λάθος, παρακαλώ μίλησέ μου. Σωστά. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι πράγματι κάνω το διδακτορικό μου με επιβλέπον καθηγητή τον κύριο Κωνσταντίνο Ιφαντή, που για μένα αυτό αποτελεί έτσι τιμή και το περίμενα καιρό, πρέπει να σας πω. Είναι σπουδαίος καθηγητής και κυρίως μετράει τα λόγια του προτού μιλήσει. Έπαιξε σημαντικό ρόλο στο να επιλέξω να κάνω το διδακτορικό μου στην Ελλάδα, γιατί είχα προτάσεις να το κάνω έξω. Μιας και η μητέρα μου τώρα βρίσκεται και μένει μόνιμα στο Λονδίνο, και η οικογένειά μου δηλαδή όλοι, μπορούσα να το είχα κάνει εκεί. Ωστόσο επέλεξα πρόσωπα και όχι πανεπιστήμια. Το διδακτορικό μου είναι πάνω στην πολιτιστική διπλωματία και συγκεκριμένα ο τίτλος του διδακτορικού λέγεται «Πολιτιστική διπλωματία, η ελληνική περίπτωση και η διεθνής εμπειρία». Μια ανωτελεία. Επειδή για πολλούς από εμάς, βάζω και τον εαυτό μου μέσα, είναι άγνωστες λέξεις αυτές, αλλά όχι νόημα, θα ήθελα να μείνουμε λίγο, όχι για το πώς το επέλεξες, αλλά τι σε έκανε να αγαπάς τόσο πολύ την Ελλάδα, γιατί έχω κι άλλο λόγο που το λέω και είναι το δεύτερο κομμάτι της συζήτησής μας. Σε παρακαλώ να μου πεις τι σημαίνει πολιτισμός, διπλωματία και ειδικά σήμερα. Θα σας πω τι σημαίνει το μπόλιασμα των δυο. Δηλαδή πολιτιστική διπλωματία. Γιατί αν σας πω τι σημαίνουν ξεχωριστά, διακινδυνεύουμε να βγούμε εκτός νοήματος. Ως προς την πολιτιστική διπλωματία, αυτό που μπορώ να σας πω εν συνόψη είναι ότι είναι η άσκηση εξωτερικής πολιτικής που διέπει ένα κράτος βασισμένη στον πολιτισμό του, τις τέχνες του δηλαδή, τη γλώσσα
και τη θρησκεία. Η ελληνική γλώσσα στην προκειμένη ως γλώσσα νοηματική και όχι σημειολογική είναι μια γλώσσα που μπορεί να εκφράσει διεθνώς όλα τα νοήματα που συναντάμε καθημερινώς στους πολιτικούς διαλόγους. Και το πράττει με επιτυχία, πρέπει να σας πω. Θέλω να πω λέξεις όπως δημοκρατία, το κράτος του Δήμου, λέξεις όπως σύστημα, όπως πολιτική, όπως οικονομία. Είναι λέξεις που επικοινωνούνται, γεννήθηκαν μάλλον στην Ελλάδα και επικοινωνούνται καλύτερα γι' αυτό και στην γνήσια γλώσσα τους, στη γνήσια ερμηνεία. Αυτά ως προς το διδακτορικό μου. Είναι λίγα. Θα ήθελα περισσότερα, ειλικρινά, με παρέσυρες, γιατί και εγώ αγαπώ τον πολιτισμό της Ελλάδας και όταν λέω πολιτισμό δεν εννοώ μόνο τις τέχνες τις οποίες υπηρετώ ή τουλάχιστον θέλω να υπηρετώ σωστά, αλλά εννοώ τον πολιτισμό και αυτή τη μεγάλη λέξη εκεί, μάλλον τη λέξη με την μεγάλη βαρύτητα που χρησιμοποίησες, δημοκρατία. Λέξη με μεγάλη βαρύτητα, αλλά και με μεγάλη έντονη δόση παρεξήγησης. Απόκληση, μεγάλες αποκλήσεις. Και μεγάλη συζήτηση αυτή, την οποία θα ήθελα κάποια στιγμή να την ανοίξουμε. Αλλά επειδή έχω πολλά να μάθω από σένα σήμερα και να μάθουν και οι φίλοι μας, θα ήθελα να ξαναγυρίσω, γιατί μου είχες πει off the record και εδώ με την παρέα, τα λέμε όλα στον αέρα, ότι δυσκολεύτηκες να βρεις το διδακτορικό εδώ στην Ελλάδα και είσαι μάλλον ο πρώτος που το κάνει. Έτσι. Σωστά. Είναι το πρώτο διδακτορικό στην πολιτιστική διπλωματία που γίνεται στην Ελλάδα, αν και παράδοξο ακούγεται, το ξέρω, γιατί η χώρα του πολιτισμού και να μην έχει διδακτορικό στην πολιτιστική διπλωματία είναι από τα παράδοξα. Ωστόσο δεν είναι και το μόνο παράδοξο, δεν έχω το μονοπόλιο στο παράδοξο. Όχι, αν αυτό εννοείται. Αλλά στο διδακτορικό το έχεις, όπου το κάνεις στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Ξεκινήσαμε στο ΕΚΠΑ με τον κύριο καθηγητή, αλλά για προσωπικούς του λόγους έπρεπε να μεταφερθεί. Μεταφέρθηκε στο Πάντιο και τώρα συνεχίζουμε εκεί. Ωραία, εύχομαι να έχετε καλή συνέχεια και όχι μόνο εκεί. Να ανοίξετε το δρόμο για πολλά περισσότερα παιδιά, για πολλούς περισσότερους Έλληνες και να κάνεις και τις δημοσιεύσεις σου, γιατί θα έχουν ενδιαφέρον, σίγουρα και δημοσιογραφικό, αν όχι, τι άλλο. Να πω ότι ο κύριος Πέτρος Καψάσκης, που τον λέω Πέτρο γιατί είναι νέος επιστήμονας και χαίρομαι και καμαρώνει να έχω δίπλα μου νέους επιστήμονες που διαλέγουν την Ελλάδα να σπουδάσουν, ακούτε το και αυτό έχει τη βαρύτητά του. Κατάγεται από τη Ζάκυνθο και δεν το θεωρώ τυχαίο για την παρουσία που έχω εδώ δίπλα μου. Δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο. Το έλεγα μάλιστα έξω ότι υπάρχει ένα άρωμα, πώς να το πω, ενετικό, βενετσιάνικο. Είναι η ευγένεια, είναι το ντύσιμο, είναι η διαφορά, δεν ξέρω τι είναι. Δεν είναι καλύτερο ή χειρότερο. Είναι διαφορετικό σίγουρα. Τι σου έχει αφήσει η Ζάκυνθος εκτός από αυτά που λέω εγώ, η ρομαντική? Πρέπει να σας πω ότι ενώ κατάγεται η οικογένειά μου από τη Ζάκυνθο, εγώ ο ίδιος δεν την έχω επισκεφτεί παρά μόνο μία φορά. Δεν έχω δηλαδή σχέσεις ιδιαίτερες με τον τόπο αυτό, διότι μεγάλωσα στο εξωτερικό. Λόγω του ότι η μητέρα μου εργάζεται στο Υπουργείο Εξωτερικών, συνέχεια η ζωή μου ήταν μία στην Ελλάδα, μία στο εξωτερικό. Και έτσι δεν πρόλαβα να επιλέξω ως κυρία τοποθεσία το καλοκαίρι τουλάχιστον τη Ζάκυνθο. Αυτό που κατάφερα είναι να επισκεφτώ τη Ζάκυνθο πέρσι για μια ομιλία που με είχαν καλέσει εκεί στο Δήμο Ζακύνθου και πρέπει να σας πω ότι ήταν ένα πολύ ωραίο νησί, μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν νομίζω όμως ότι ο κόσμος εκεί έχει αυτό τον αέρα που μόλις τώρα περιγράψατε. Σήμερα, ναι. Έχουν αλλάξει τα πράγματα και εκεί και παντού. Παντού. Αλλά εμένα μου έχει μείνει το Ιόνιο με αυτή τη ρομαντική εικόνα, επειδή και εγώ έχω μισή καταγωγή από εκεί, ότι είναι διαφορετική συμπεριφορά, για να μην προσβάλλω. Μπορεί να μην έζησες στη Ζάκυνθο, αλλά τα core beliefs σου ή τα κύτταρά σου από τη μαμά ή από τη γιαγιά κάπου φωνάζουν μέσα ή κάτι λένε. Έτσι, Κάπως έτσι, και για να ελαφρύνουμε, να μας βοηθήσεις με επιλογές που δεν είναι άμεσα του κυρίου Καψάσκη, του Πέτρου, αλλά μου ζήτησε αυτά τα αγγλικά και όμορφα τραγούδια που θα ακούσουμε από την Μικαέλα.
σ' αλήθεια το βράδυ αυτό που είμαι τόσο μα τόσο μόνο και που μαζί μου παίζουν κρυφτό ποτέ η θλίψη και ποτέ η πόλη που είναι σ' αλήθεια το βράδυ αυτό που με χτυπάει τα γρυοταγιάρι να έρθεις και με ένα φίλι ζεστό να με γεμίσεις με καλοκαίρι. Ας ερχόσουν για λίγο μοναχά για ένα βράδυ να γεμίσεις με φως το φρικτό σκοτάδι και στα δυο σου τα χέρια να με σφίξεις ζεστά. Ας ερχόσουν για λίγο κι ας βανώσουν μετά. Να έρθεις το βράδυ αυτό σ' αυτούς τους δρόμους που σ' αγαπούν το ντουετάκι στο γνωστό τα βήματά μας να ξαναπούνε που να σε να έρθεις το βράδυ αυτό που είναι φίλο ξέρω η ελπίδα να έρθεις κοντά μου να φυλαχτώ από του πόνου την καταιγίδα. Ας ερχόσουν για λίγο μοναχά για ένα βράδυ να γεμίσεις με φως το φρικτό μου σκοτάδι και στα δυο σου τα χέρια να με σφίξεις ζεστά. Ας ερχόσουν για λίγο κι ας φανώσουν μετά. Ας ερχόσουν για λίγο μοναχά για ένα βράδυ να γεμίσεις με φως το φρικτό μου σκοτάδι και στα δυο σου τα χέρια να με σφίξεις ζεστά. Ας ερχόσουν για λίγο κι ας φανώσουν μετά. Καθώς ο χρόνος φεύγει και αγγείλα δεν θα είναι πια η μελωδία του θλιμμένη, δεν θα έχει πια ούτε τη λέξη σ' αγαπώ. Θα λέει αυτό που χρόνια μου συμβαίνει κι απόψε ήρθε η ώρα να στο πω. Όταν σε χάνω όλα μου φταίνε και να ζήσω δεν μπορώ. Είσαι η ζωή μου, ό,τι κι αν κάνω πάλι κοντά σου να γυρίσω λαχταρώ. Όταν δεν βλέπω τα γλυκά ματάκια σου κι όταν μου λείπουν τα δέρμα σου τα φιλιά στην υπνοή μου, αναπνοή μου και ψάχνω να βρω τη θερμή σου αγκαλιά.
ματάκια σου κι όταν μου λείπουν τα θέρμα σου τα φιλιά, σβήνει η πνοή μου, αναπνοή μου και ψάχνω να βρω τη θερμή σου αγκαλιά. Εδώ είμαστε και μετά από αυτό το μουσικό ταξίδι που πραγματικά μας ταξίδεψε η γλυκιά φωνή της Μικαέλα και όχι μόνο νοσταλγικά αλλά και για σήμερα, με δίπλα μου τον επιστήμονα, τον νεαρό επιστήμονα κύριο Πέτρο Καψάσκη. Πέτρο για μένα, γιατί χαίρομαι ιδιαίτερα να έχω νέους ανθρώπους, νέα Ελληνόπουλα όπως λέω, που σπουδάζουν εδώ στην Ελλάδα, ενώ θα μπορούσαν οπουδήποτε να βρεθούν. Αλλά θέλω να σε πάω λίγο πιο πίσω, Πέτρο, να σε πάω στη Ρώμη. Τι έκανες εκεί στη Ρώμη, Λύκειο, τι έκανες, για πες μας. Έφυγα 11 χρονών, έκανα μόνο δημοτικό στην Ελλάδα και τελευταία στιγμή και ώρα και δίχως να το περιμένουμε βγήκε στη μητέρα μου ένα πόστο προς το εξωτερικό. Αυτό ήταν η Ρώμη. Έτσι 11 χρόνων πήγα στη Ρώμη χωρίς να ξέρω γρήγορα Ιταλικά και με επιμονή της μαμάς να μπω σε Ιταλικό σχολείο και όχι σε Αγγλικό ή Γαλλικό, με την προοπτική ότι αυτές τις γλώσσες είτε τις ξέρω ήδη είτε θα τις μάθαινα καλύτερα μετά, ενώ τα Ιταλικά ή θα τα μάθαινα τότε ή ποτέ. Και με έβαλε κατευθείαν στα βαθιά, δίχως να ξέρω ούτε καν πώς λέγεται το γεια σου, ας πούμε. Μόνο το τσάο ήξερα, και αυτό από μια εκπομπή που έκανε η κυρία Κορομιλά τότε στον Αντένα. Ωραία, σαν να μιλήσεις αυτές. Και 18 χρονών, 7 χρόνια κάθισε η μαμά εκεί και γυρίσαμε όταν έκλεισα τα 18 μου χρόνια, που σπούδασα στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Εκεί πέρασα, αφού πήρα το ματουριτά στο... Για πες μας σε ποιο σχολείο πήγες, γιατί έχει σημασία. Στο Μοντεσόρι. Και αφού πήρα το ματουριτά από εκεί, πέρασα στο Πάντιο που σπούδασα πολιτική επιστήμη και ιστορία. Και που σήμερα στο ίδιο πανεπιστήμιο ξαναεπέστρεψες με κάποιο τρόπο για να συνεχίσεις το διδακτορικό σου. Ναι. Θέλω να μείνουμε λίγο σε αυτό, γιατί όπως σου είπα και off the record, για μένα είναι μεγάλο challenge η διπλωματία πρώτον, του πολιτισμού. Πρώτον, είναι μια έννοια που δεν την γνωρίζουμε, ενώ θα έπρεπε εμείς πρώτοι να την εισάγουμε και προς τα έξω, εκτός Ελλάδας. Και το δεύτερο challenge είναι, και που λίγο θα ήθελα να το ζούσα, ότι είσαι ένας international επιστήμονας, έχεις πάει παντού και αυτό μου αρέσει. Θα ξεκινήσω, αν μου επιτρέπετε, από το δεύτερο σκέλος και μετά θα εισέλθω και στο πρώτο. Ως προς το δεύτερο σκέλος, το διεθνής επιστήμονας, επειδή είδα ότι το αναγάγατε στην πορεία του εξωτερικού που έχω κάνει, θα σας αναφέρω χαρακτηριστικά αυτό που λέει ο Τσαρούχης. Πως πέρασαν, λέει, 5 χρόνια στο Παρίσι για να αισθανθώ πως για να είμαι κοσμοπολίτης έπρεπε πρωτίστως να είμαι Έλληνας. Υπό αυτή την έννοια, εγώ ποτέ δεν έχασα αυτή την επαφή με την ελληνικότητα, ποτέ δεν έχασα αυτή την νοσταλγία για τη χώρα, ίσα ίσα αυξήθηκε εκεί έξω, και γυρνώντας στην Ελλάδα γύρισα με πολύ όρεξη για εργασία. Τώρα, ως προς το πρώτο σκέλος του ερωτήματός σας, να σας πω. Η πολιτιστική διπλωματία, γι' αυτό νομίζω, περί αυτού ο λόγος. Βέβαια, το θέμα. Είναι το θέμα της ημέρας για μένα σήμερα αυτό. Η πολιτιστική διπλωματία στην Ελλάδα είναι ένα ζήτημα που θέλει προσοχή, διότι κανείς όταν μιλάει για πολιτισμό στην Ελλάδα, ο νους του πάει κατευθείαν στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Σωστό είναι αυτό, εν μέρη. Ωστόσο δεν είναι και το μόνο. Διότι ο ελληνικός πολιτισμός, εκτός το ότι πέρασε και από τον βυζαντινό λεγόμενο πολιτισμό, δεν αναγεννήθηκε όπως αναγεννήθηκαν οι δυτικοί. Γνωρίζουμε τους λόγους, έτσι δεν είναι? 300 χρόνια ήταν. Ακριβώς. Και ίσως αυτό να πληρώνουμε σήμερα. Αυτό όμως που μπορώ να σας πω είναι ότι υπάρχει και ο νεότερος πολιτισμός, ο νέο ελληνικός πολιτισμός, ο οποίος σήμερα δυστυχώς δεν ακούγεται. Και πρέπει να σας πω ότι αυτό είναι άδικο.
διότι η χώρα μας είναι μια χώρα που μέσα σε 2 δεκαετίες, στη δεκαετία του 60 και του 70, πήρε 2 Νόμπελ ποίησης. Αυτό δεν είναι λίγο για μια χώρα 10 εκατομμυρίων. Μα δεν είναι όμως μόνο αυτά. Να δείτε, σε κάθε είδους τέχνη υπάρχει και ένας Έλληνας που έχει μεσουρανήσει. Το που θέλω απλά να σας πω είναι ότι ένας λαός, όταν κυρίως εστιάζεται στο παρελθόν και δεν βρίσκει στο παρόν τρόπο να αγναντεύσει το μέλλον και να βιώσει με τρόπο ενεργό τον ιστορικό χρόνο, είναι καταδικασμένος να ζήσει στη λύθη. Ο πολιτισμός έχει για μένα πρωτεύουσα σημασία και όχι τόσο τα οικονομικά μέτρα. Θέλω να πω ότι είναι μάτιο να μαθαίνεις στους Έλληνες πώς να δανείζονται από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, όταν πολλές φορές, και φαντάζομαι και σε εσάς θα έχει τύχει, βρίσκεστε στην τράπεζα για να πάρετε τα χρήματά σας και δέχεστε κάποια σπροξήματα. Θέλω να πω, ξεκινάμε πρώτα από το να στεκόμαστε στη σειρά για να πάρουμε τα χρήματά μας ευπρεπώς σε μια τράπεζα και δευτερευόντως προχωράμε σε τέτοιες πολιτικές. Πρώτη ανάγκη για μένα εν ολίγης είναι η μεταρρύθμιση στην παιδεία. Μια μεταρρύθμιση η οποία δεν κοστίζει τίποτα, έχει αργήσει όμως να έρθει, διότι πέρασε η παιδεία μας δυστυχώς από κάποιες τρικυμίες και το 1976 και το 1982. Για αυτούς που διαβάζουν την ιστορία έχουν ήδη αποκωδικοποιήσει τι εννοώ. Αυτές τις τρικυμίες σήμερα καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε και με κάποιον τρόπο να επιβιώσουμε. Διότι αυτές οι τρικυμίες, αν καταφέρουν και μας βουλιάξουν, δυστυχώς το βούλιαγμα αυτό θα αντιστοιχεί σε μια καταστροφή που για μένα θα είναι χειρότερη της μικρασιατικής καταστροφής από όλες τις απόψεις. Ως εκ τούτου, νομίζω ότι χρέος μας, και νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να είναι το πρώτο μέλημα ενός ηγέτη, είναι να φέρνουμε ξανά την ελπίδα στον λαό μας μέσω μιας μεταρρύθμισης στην παιδεία, η οποία θα θέλει τα ελληνικά λύκεια να είναι πρότυπα λυκείων σε όλη την Ευρώπη, η οποία κάλλιστα θα θέλει και θα μπορεί να υλοποιήσει, δεν είναι ένα όραμα ουτοπικό, ένα πανεπιστήμιο να ιδρυθεί, ένα πανεπιστήμιο στην Αθήνα, να ονομάζεται Πλατωνική Ακαδημία και να ασχολείται με τη φιλοσοφία και όλος ο κόσμος να στέλνει τα παιδιά του από κάθε μεριά του εξωτερικού στην Ελλάδα για να σπουδάσουν, γιατί όχι να ιδρυθεί και ένα ίδρυμα πανεπιστημιακό ή εν πάση περιπτώσει παράρτημα πανεπιστημίου που να είναι κυρίως ίδρυμα διεθνών σχέσεων και να ονομάζεται Θουκυδίδης. Όμως δυστυχώς οι προτεραιότητες δίνονται αλλού. Και όσο δεν θέλουμε να κατανοήσουμε ότι η προτεραιότητα είναι στην παιδεία και βρίσκουμε την έξαρσή μας, να το πω έτσι, στα οικονομικά μέτρα και στους φόρους και στις φορολογίες και ασχολούμαστε με το αν το γάλα έχει ένα 20, αν έχει ένα 40 ή αν έχει ένα 60, τότε νομίζω ότι μαθηματικά κιόλας η παρακμή είναι μια ζώσα πραγματικότητα. Δεν χορταίνω, αλλά επειδή δεν χορταίνω θα κάνουμε πάλι ένα μουσικό διάλειμμα με την Μικαέλα μας και έχουμε και μια συνέχεια και πολύ σοβαρή. Ξεχαστήκαμε, μας πήρε ο πόνος και νυχτωθήκαμε. Σβήσε το δάκρυ με το ματίλι σου, να πιω τον ήλιο μέσα απ' τα χείλη σου. Σβήσε το δάκρυ με το ματίλι σου, να πιω τον ήλιο
απ' τα χείλη σου. Μη τον ρωτάς τον ουρανό, το σύννεφο και το φεγγάρι, το βλέμμα σου το σκοτεινό, κάτι απ' τη νύχτα έχει πάρει. Μη τον ρωτάς τον ουρανό, το σύννεφο και το φεγγάρι, το βλέμμα σου το σκοτεινό, κάτι απ' τη νύχτα έχει πάρει. Ό,τι μας βρήκε κι ό,τι μας λύπησε, σαν το μαχαίρι κρύφα μας τρύπησε. Σβήσε το δάκρυ με το μαντίλι σου, να πιω τον ήλιο μέσα απ' τα χείλη σου. Σβήσε το δάκρυ με το μαντίλι σου, να πιω τον ήλιο μέσα απ' τα χείλη σου. Τον ρωτάς τον ουρανό, το σύννεφο και το φεγγάρι, το βλέμμα σου το σκοτεινό, κάτι απ' τη νύχτα έχει πάρει. Μη τον ρωτάς τον ουρανό, το σύννεφο και το φεγγάρι, το βλέμμα σου το σκοτεινό, κάτι απ' τη νύχτα έχει πάρει. Χρόνια και χρόνια με τυραννάει κι ούτε μια στάλα δεν με πονάει, γιατί και ζω κοντά του μες στη μιζέρια, χειμώνες τώρα
και καλοκαίρια, γιατί και με βαριέται και μ' άλλες πάει και μου τα παίρνει και με χτυπάει, γιατί μα τον λατρεύω κι είναι το φως μου, γιατί είναι βλέπεις ο άνθρωπος μου. Μα τον λατρεύω κι είναι το φως μου, γιατί είναι βλέπεις ο άνθρωπος μου. Δεν είναι γόης, δεν είναι ωραίος και κολυμπάει μέσα στο χρέος, γιατί και ένα κουστούμι μόναχα έχει που το φοράει χιονίζει, γιατί κι όλα τα πίνει κι όλα τα σπάει κι όλο σε μένα με τα ξεσπάει, γιατί μα τον λατρεύω κι είναι το φως μου, γιατί με βλέπεις ο άνθρωπος μου. Μα τον λατρεύω κι είναι το φως μου, γιατί με βλέπεις ο άνθρωπος μου. Δεν μου μιλάει για το φεγγάρι και ένα λουλούδι δεν μου έχει πάρει, γιατί μόναχα πίκρας μου έχει χαρίσει, ποτέ δεν μου έχει κομμελήσει, γιατί ποτέ δεν μου έχει χαμογελάσει κι ο ερωτάς του έχει γεράσει, γιατί μα τον λατρεύω κι είναι το φως μου, γιατί με βλέπεις ο άνθρωπος μου. Μα τον λατρεύω κι είναι το φως μου, γιατί με βλέπεις ο άνθρωπος μου. Είναι ο άνθρωπος με ένα τραγούδι που πραγματικά μας συγκίνησε όλους. Αγαπημένη φωνή της Μικαέλα, με την οποία κάποια στιγμή θα συναντηθούμε και τρεις. Μια που μας αρέσει και εσένα σ' αρέσει Μικαέλα και εμένα. Και εσένα, εντάξει, και εσένα Νίκο μου και εσένα. Ό,τι πεις, όλοι μαζί. Το θέμα είναι ότι εδώ έχουμε ανοίξει ένα θέμα μεγάλο, πάρα πολύ σοβαρό. Εγώ έχω να κάνω ερωτήσεις στον κύριο Πέτρο Καψάσκη, τον Πέτρο δίπλα μου. Το επαναλαμβάνω αυτό 2 φορές, γιατί είναι ο νεαρός επιστήμονας που θα μπορούσε να δώσει τα φώτα του, και μια που λέω να δώσει τα φώτα του, να μας πεις αν είναι εφικτό και πώς μπορεί να γίνει και πώς μπορεί να εφαρμοστεί εδώ στην Ελλάδα η πολιτιστική διπλωματία, Πέτρο. Το ερώτημα σας είναι κρίσιμο. Λυπάμαι όμως που το θέτετε εσείς και δεν το θέτουν άλλοι φορείς, παράγοντες του τόπου αυτού, επίσημοι φορείς, οι οποίοι σίγουρα το ερώτημά τους και η απάντηση σε αυτό θα ήταν περισσότερο κρίσιμο. Ωστόσο και εσείς που το θέτετε έτσι γαργαλάτε τα ότα εκείνων που τυχαίνει και είναι τώρα έτσι, συντονισμένοι στη συχνότητα της ΕΡΤ, και ποτέ δεν ξέρετε πού αυτό μπορεί να οδηγήσει. Ως προς την ουσία του ζητήματος αυτού, πρέπει να σας πω ότι στις αρχές της δεκαετίας του 90 η θέση του μορφωτικού ακολούθου καταργήθηκε από τη δημόσια διοίκηση και πλέον τη δουλειά του μορφωτικού ακολούθου, που ήταν ο υπεύθυνος για τη χάραξη της πολιτιστικής διπλωματίας της χώρας μας, αντικαταστάθηκε
από τον ακόλουθο τύπου στην πρεσβεία. Δηλαδή τη δουλειά του μορφωτικού ακολούθου την κάνει πλέον ο ακόλουθος τύπου. Τώρα, πώς μπορεί να την κάνει, αυτό είναι μια άλλη συζήτηση και δεν θέλω να μπω σε αυτές τις λεπτομέρειες, όμως αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι δεν μπορείς να είσαι και ακόλουθος τύπου και μορφωτικός ακόλουθος, κάπου σίγουρα κάπου θα μπάζει η ομάδα, καταλαβαίνετε πώς το λέω. Η άσκηση πολιτιστικής διπλωματίας δεν είναι ένα ερώτημα ακαδημαϊκού περιεχομένου, μια φιλολογική συζήτηση, έχει την ουσία της. Και η ουσία εδώ είναι να βρούμε δρόμους, να επιστρέψουμε στον ιστορικό χρόνο. Πώς μπορεί η χώρα μας να επιστρέψει στον ιστορικό χρόνο και όχι να τον βιώνει παθητικά. Όχι δηλαδή να τον βιώνει με τη γνωστή μυρολατρεία και με το να ψάχνει τις απαντήσεις στον ουρανό. Για να χαράξεις μια στρατηγική πολιτισμού, μια πολιτιστική στρατηγική σε μια χώρα, πρέπει να ξεκινήσεις με εκπαιδευτικά προγράμματα από το δημοτικό σχολείο, όπως ακριβώς κάνουν οι Νορβηγοί. Και όταν λέω με εκπαιδευτικά προγράμματα, εννοώ να επανέλθουν τα αρχαία, αλλά όχι όμως έτσι όπως είναι σήμερα, να επανέλθουμε με το πόνημα, ας πούμε, που έχει κάνει το Κολέγιο Αθηνών, αν γνωρίζετε, τη γραμματική εκείνη, στη γραμματική εκείνη αναφέρομαι. Και βεβαίως τα παιδιά στο δημοτικό να μαθαίνουν να εισαγάγονται στα παιδιά αυτά πρώτα στοιχεία από ευαγγελικά κείμενα των πατέρων μας, της Εκκλησίας, να εισαγάγονται, ας πούμε, το δόξα το Θεό. Δεν ξέρουν να το γράφουν οι νέοι σήμερα, το γράφουν δόξα το με όμικρον και το Θεό μικρό το θήτα και το τελευταίο ωμέγα με όμικρον. Θα μου πεις πού να ξέρουν για τη δοτική. Δεν θέλω να ξέρουν για τη δοτική, θέλω να εισαχθούν με ομαλότητα από το δημοτικό έτσι κάποια στοιχεία. Δηλαδή να ξέρει το παιδί να έχει τελειώσει την έκτη δημοτικού και να ξέρει 200 λέξεις αυτούσιες από τα πατερικά μας κείμενα, από τα ευαγγελικά μας κείμενα. Αυτό θα ήταν μια πρώτη λύση. Τώρα, ως προς το γυμνάσιο, καλό θα ήταν η ιστορία του γυμνασίου αλλά και η γλώσσα να αναμορφωθούν πλήρως και όχι να επικρατεί στον αγνωστικό ως μόνη ηρωίδα η Σόνια η γάτα και ο Ναρντίν, ο μουσουλμάνος ήρωας του αναγνωστικού των Ελλήνων, ο οποίος μπαίνει στις εκκλησίες και βλέπει τις αγιογραφίες και λένε τι άσχημοι είναι αυτοί οι γέροι με τις γενιάδες. Στη Δευτέρα Δημοτικού, αν δεν κάνω λάθος, η πρώτη, δεν θυμάμαι τώρα, μία από τις δύο τάξεις, η πρώτη ερώτηση με την οποία ξεκινάει το αναγνωστικό, τα παιδιά σηκώνουν, λέει, το χέρι τους ψηλά για να ρωτήσουν τη δασκάλα με τι να ξεκινήσουν σήμερα. Και απαντούν με την τουαλέτα. Αυτό είναι τραγικό για τον πολιτισμό μας. Το σχολείο δεν είναι πώς θα περάσουμε το 7ωρο από τις 8 μέχρι τις 2. Πώς ποιοτικά μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτό και πώς μπορούμε, αντί να κατεβάζουμε αχάπατες γνώσεις σαν χάπια και να έχουμε μνήμη παπαγάλου, να εξασκούμαστε στο πώς θα διευρύνουμε τη μνήμη μας, να εξασκούμαστε στο πώς θα ακονίζουμε το πνεύμα μας. Λοιπόν, και βεβαίως, εγώ δεν βλέπω καμία ουσιαστική κίνηση από το κράτος προς αυτή την κατεύθυνση, παρά μόνο προσπάθειες να καταργηθούν τα θρησκευτικά και άλλες τέτοιες ανοησίες. Όταν ο χριστιανισμός για πρώτη φορά επικράτησε, εισήγαγε στην κοινωνία έναν ηθικό κώδικα που μέχρι τότε ήταν άγνωστος, γιατί επικρατούσε ο ρωμαϊκός κώδικας, το ρωμαϊκό δίκαιο, έτσι δεν είναι? Ο χριστιανισμός αυτό που έδωσε, γιατί έχει προσφέρει στην κοινωνία στην οποία ζούμε, ήταν αυτό τον ηθικό κώδικα. Διαφορετικά θα ήμασταν μια ζούγκλα, θα ήταν αυτή η έλλειψη κατανόησης θα κυριαρχούσε στον κόσμο μας. Ο χριστιανισμός κατάφερε αυτό να το εξομαλύνει. Μάλιστα. Επειδή ο χρόνος μας τελειώνει, θέλω να πάμε στην τρίτη ενότητά μας, αν και οι ενότητες αυτές απλά με τίτλους δοθήκανε, έτσι πιστεύω εγώ, γιατί θα ήθελα να μείνουμε πάρα πολύ στις σκέψεις των σχολών. Ναι. Θουκυδίδη, Ιπποκράτη και όλα αυτά τα οποία θα τα συζητήσουμε και θα υπάρχει μια πρόταση από την δική σου μεριά, Πέτρο, εντελώς τεκμηριωμένη, να την πούμε στον αέρα, γιατί μου αρέσει να δίνουμε τέτοιες ωραίες προτάσεις. Όταν θα τις έχεις έτοιμες θα τα ξαναπούμε. Θέλω να πάμε στην εκδήλωση για τον Καποδίστρια.
Κοιτάξτε, να σας πω, ως προς τον Καποδίστρια θεώρησα ότι έπρεπε να γίνει κάτι για να εορταστούν τα 240 χρόνια από τη γέννησή του. Όχι ως ένα ιστορικό μνημόσυνο, στήρο και απολιθωμένο, αλλά ως μια ζώσα πηγή από την οποία αναβλύζουν όλα εκείνα τα συστατικά στοιχεία που χαρακτηρίζουν τον ελληνικό πολιτισμό και το ήθος του. Γιατί ο Καποδίστριας, πρέπει να ξέρετε ότι εκτός από μεγάλος ηγέτης και μεγάλος διπλωμάτης, ήταν ένας άνθρωπος ήθους, μεγάλης μόρφωσης, που ποτέ δεν χρησιμοποίησε τη γνώση για να επιβληθεί ή για να επιβάλλει. Πάντοτε τη γνώση τη χρησιμοποίησε για να σώσει. Όπως ξέρετε, πριν ακόμα γίνει διπλωμάτης ήταν και γιατρός. Και βεβαίως αυτή είναι και η ουσία του ηγέτη. Ο ηγέτης δεν γίνεται μεγάλος και τρανός για να επιβάλλει ή για να δυναστεύσει. Ο ηγέτης, αν είναι ηγέτης, είναι ηγέτης γιατί μοιράζει τη δύναμη. Αυτό που ξεκίνησε τον Οκτώβριο, στα μέσα του Οκτώβρη, ήταν από μεριάς μου να γράψω στην κυρία Διακοβασίλη και στην UNESCO μία πρόταση όπου θα συμπεριλάμβανα μέσα βραβεύσεις, μουσικά μέρη και βεβαίως την ίδια την επέτειο του πρώτου κυβερνήτη της χώρας, η οποία θα εορτάζεται στην Παλαιά Βουλή των Ελλήνων. Το κτίριο αυτό είναι ιστορικό, όπως θα ξέρετε, και φορτισμένο, πολύ φορτισμένο ιστορικά. Εκεί δολοφονήθηκε ο Δελιγιάννης, εκεί υπόθηκε ο λόγος της Πρωτομαγιάς του Καλέργη, και εκεί απ' έξω κιόλας υπήρχε και η κυρία Κώστενα. Δεν ξέρω αν την ξέρετε την ιστορία αυτή. Η κυρία Κώστενα ήταν μια ζητιάνα, να το πω έτσι, η οποία ήταν στην είσοδο πάντοτε της Βουλής, ήταν από το ναύπλιο, ήταν σίγουρα ταλαιπωρημένη. Και οι Αθηναίοι της δώσαν το όνομα της Ψαροκώστενας. Στο κτίριο λοιπόν αυτό θα γίνει η εκδήλωση στις 6. Αύριο, Πέμπτη, στις 6. Είναι όλος ο κόσμος καλοδεχούμενος, γιατί ξέρετε, αυτά τα πολιτιστικά γεγονότα ανήκουν στο λαό τους. Μου είπε κάποιος να το κάνουμε κλειστό και να βάλουμε και είσοδο κτλ. Εγώ διαφωνώ με όλα αυτά. Εγώ θέλω τα γεγονότα που αφορούν τον ελληνικό πολιτισμό ως τέτοια να ανήκουν και στο λαό τους. Και ως προς αυτό όλοι είναι καλοδεχούμενοι αύριο. Πρέπει να ξεφύγουμε, ξέρετε, από διχαστικές απόψεις και κομματοκεντρικές, στενές και πολλές φορές άκαρπες οπτικές από τις οποίες βλέπουμε και αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα, που άλλες θέλουν τον Καποδίστρια τύρανο, όπως τότε αντιπολιτευόντουσαν ο Μαυροκορδάτος και ο Πολυζωίδης με την εφημερίδα Απόλλων, που άμα θυμάστε, όταν πέθανε ο Καποδίστριας, ο πρώτος τίτλος της εφημερίδας ήταν «Πέθανε ο τύρανος, απέθανε ο τύρανος». Λοιπόν, πρέπει να φύγουμε από αυτά και πρέπει να δούμε συνολικά το έργο του. Και αν ο Καποδίστριας ονομάστηκε κατά ορισμένους τύρανος, ήταν επειδή δεν εξυπηρέτησε πρωτίστως τα συμφέροντα των κοντζαμπάσιδων και της πολιτικής τους φασουλίδες, που λέγε ο Παλαμάς. Και γι' αυτό το πλήρωσε με αίμα. Στο 27, όταν ήρθε ο Καποδίστριας από την Τρίτη Εθνοσυνέλευση της Τριζίνας, αντιμετώπισε μια θλιβερή κατάσταση. Δεν θέλω να σας την περιγράψω τώρα και τρώμε χρόνο με αυτά, αλλά για να βάλει σε μια σειρά αυτό το δυνάμει κράτος που ήταν να σχηματιστεί εκείνη την περίοδο, έπρεπε να αναλάβει συγκεντρωτικά τις εξουσίες επάνω του. Και σε αυτό συμφώνησε και η Εθνοσυνέλευση της Τριζίνας. Αυτά όλα είναι διχαστικά. Και οι Έλληνες έχουμε μια τάση να διχαζόμαστε. Γι' αυτό και κάποτε στη Ρώμη, όταν κάποιος συμφοιτητής μου με ρώτησε «Μα είστε σίγουρα απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων?» Εγώ τον κοίταξα με περίσκεψη και του απάντησα πως δεν ξέρω αν ως προς τα προτερήματα είμαστε απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, ξέρω όμως ότι ως προς τα ελαττώματα σίγουρα είμαστε. Πέτρος Καψάσκης, νεαρός επιστήμονας, διδάκτορ σε μια σχολή, μάλλον σε ένα διδακτορικό που για πρώτη φορά έρχεται στην Ελλάδα, ενώ θα έπρεπε να είναι καθαρά ελληνικό. Το ξεκινάς εσύ, να πούμε ότι είσαι πρωτοπόρος, να σου ευχηθώ πραγματικά τα καλύτερα
Και την επόμενη φορά θα έρθει με τις προτάσεις για τις σχολές, γιατί μου άρεσαν πάρα πολύ. Θουκυδίδης, Ιπποκράτης, Πλάτωνας, σχολές με το όνομά τους που να έρχονται από όλο τον κόσμο, στην Ελλάδα, στην Αθήνα, στη Σάμο, οπουδήποτε, και να διδάσκονται τη δημοκρατία και το ήθος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ. Θα μας ξανάρθεις. Να ευχαριστήσω και τον Γαβρίλη το Ρεμούδο που ήταν απόψε υπεύθυνος στον ήχο. Να είστε όλοι καλά, φίλοι μου. Μπορεί να σε φέρε τα γέρι τις μαργαρίτες που μαδά, μπορεί να σε φέρε το κύμα στην αμμούδια που τραγουδά, μπορεί να σε φέρει χαρά, μπορεί να σε φέρε η λύπη, μα είναι αργά, πολύ αργά, να μου ξυπνήσεις καρδιοχτύπη. Ήρθες αργά στο δρόμο της ζωής μου, ήρθες αργά για να μου φέρεις τη χαρά. Μια άλλη πέρασε, τα χάδια της με κέρασε, κάποια βραδιά μου πήρε την καρδιά. Ήρθες αργά στο δρόμο της ζωής μου, ήρθες αργά. Πώς θες αλήθεια να σου πω, δεν ερωτεύομαι, μαζί σου κι ας πλανεύομαι. Ήρθες αργά, ακόμα εκείνον αγαπώ. Ώρα Ελλάδας 19.